με επίμονους αγώνες κερδίσαμε και το αφορολόγητο που κάποιοι τότε λέγανε ας πληρώνουμε και 10%. Το ακατάσχετο. Στον δρόμο τα κερδίσαμε όλα. Όπως και το πετρέλαιο πέρυσι, αν και δεν ικανοποίησε πλήρως το αίτημά μας. Άρα όλα αυτά κερδίζονται όχι με συζητήσεις. Δεν θα είμαστε μέρος ενός άπιου συστήματος που μας θέλει συνένοχους σε ένα έγκλημα ξεκληρίσματος της αγροτιάς, της κτηνοτροφίας, της μελισσοκομείας. Θα είμαστε απέναντι και θα είμαστε κάθετα απέναντι. Θα παλέψουμε ή είτε το να μην μεριμώσει. Και να μην μεριμώσει, όχι για να μείνουν πέντε. Δεν θα επιτρέψουμε μετά από 100 τόσα χρόνια να έρθουν καινούργιοι τσεφλικάδες. Τελεία και παύλα. Εκεί θα πρέπει να μιλήσουμε και θα μιλήσει όποιος συνάδελφος θέλει. Όποιος εκπροσωπεί σύλλογο, ομοσπονδία, συνεταιρισμό, να πάρει το λόγο και να μιλήσει. Και όλοι μαζί, ενωμένοι, θα βγούμε έξω για να διεκδικήσουμε τη ζωή μας. Ευχαριστώ. Ούτε το 16 που κάναμε, ούτε το 16, ούτε το 16.